Πρόσφατα, σε μια ελληνική μικρή εταιρεία που συσκευάζει λαχανικά, ο λογιστής κατάφερε να κόψει 2 δάχτυλά του. Κατέβηκε στη γραμμή παραγωγής για να δείξει στους εργάτες πώς να συσκευάζουν τα προϊόντα. Το ξαναλέω. Ο λογιστής πήγε στη γραμμή παραγωγής για να δείξει στους εργάτες πώς να χρησιμοποιούν μια βιομηχανική συσκευαστική μηχανή. Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, ο λογιστής δεν ήξερε στην πραγματικότητα πώς να χρησιμοποιεί τη μηχανή. Είναι πολύ συνηθισμένο στην ελληνική νοοτροπία να εμφανίζεται κάποιος ξερόλας. Συνήθως αυτός προσπαθεί να δείξει πώς πασχίζει για την εταιρεία. Θέλει να δείξει πως δουλεύει πολύ. Διότι διαισθητικά ξέρει πως αυτό που αντιλαμβάνεται ένα αμόρφωτο αφεντικό είναι απλά αυτόν που αγκομαχάει και μαστιγώνει τους άλλους. Σαν ένας μικρός τύραννος, τόσο με τους άλλους όσο και με τον εαυτό του. Και ας κάνουμε και τον δικηγόρο του διαβόλου. Όσο ήταν ο λογιστής στη γραμμή παραγωγής, ποιος να βρισκόταν άραγε στο λογιστήριο?